Και αργά με το πάσο του Ροδόλφος. Είναι κλασική περίπτωση εραστή. Ο Ροδόλφος λοιπόν, η πρώτη ερώτηση για 5 βαθμούς θέλουμε να μας πείτε για ποια μιλάει. Σενιόρ. Βρε τι μανία έχει μαζί μου, έρωτας μεγάλος. Μέχρι και ρόλο μου τάξε. Θα σου γράψω ένα ρόλο κομμένο και ραμμένο στα μέτρα σου. Στα μέτρα μου, τόσο μικρό. Love sorry, δεν γίνεται. Λέγε η Ιβόνη. Ελένη Μαβίλη. Η Ελένη Μαβίλη είναι, ναι. Ελένη Μαβίλη. Πάρα πολύ σωστά. Ιβόνη. Συνεχίζω στο κανάλι 3. Συνεχίζει στο κανάλι 3 που σημαίνει ότι ο Ροδόλφος παραμένει και θέλουμε για 10 βαθμούς να μας πείτε για ποια μιλάει ο Ροδόλφος. Ροδόλφο. Πήγε. Χθες ήμουν με μια κουκλάρα, σας μιλάω, έχει γράψει ιστορία αυτή η γυναίκα. Τη βλέπω και της λέω, κούκλα, σήμερα θα την περάσουμε τη βραδιά μαζί. Έγινε, μου λέει, αλλά πρέπει πρώτα να ακυρώσω κάτι. Τη βλέπω με το κινητό και παίρνει τη φίλη της και λέει, αποκλείεται, δεν πάω Μέγαρο, θα μείνω με τον Πέδα. Λέγε Νικό. Σακελαρίου. Η Σακελαρίου είναι, ναι. Με τρελαίνει το παπούτσι. Με έχει στείλει το παπουτσάκι. Να παραμείνει Νίκο ο Ροδόλφος. Στην ίδια. Στην ίδια παραμένει και τελειώνει ο Ροδόλφος. Για 15 βαθμούς θέλουμε να μας πείτε για ποια μιλάει ο Ροδόλφος. Δεν θα ρίξω ένα λούκι, τους έλεγα. Έλα Ρόντι. Ποια είναι. Ωραία. Το θυμήθηκες αγορίνα μου. Επιτόπου. Ψυχή μου η καρδιά μου. Αυτή είναι η γυναίκα. Η Λίτσα. Όχι σαν τις άλλες που με έχουν πρίξει για γάμο. Αυτή είναι Ποια είναι παρακαλώ Θόδωρε. Λίτσα Διαμάντη. Η Λίτσα Διαμάντη είναι πάρα πολύ σωστά. Μπάει Ρόντι. Ρούντι. Παίρνει το όχημά του ο Ρούντι το καταπληκτικό αυτό τζιπ. Πήγαμε. Μπάει Ροντόλφο. Μ' αρέσει που έχει όπιστε το κάρο. Να μας πείτε ο Ροδόλφος για ποια κατάκτησή του μεγάλη παλαιά θα μας μιλήσει. Παρακαλώ. Τι έπαθα. Τι έπαθα. Δεν με αφήνει με τίποτα, από πίσω μου τρέχει συνέχεια. Είναι απαράδεκτη. Δεν μπορώ να συνεχίσω όλο πια μαζί της. Δήμητρα Παπαδοπούλου. Δήμητρα Παπαδοπούλου η μεγάλη. Ναι. Το ίδιο κανάλι. Το ίδιο κανάλι, μάλιστα συνεχίζουμε με το κανάλι του Ροδόλφου που είναι το κανάλι 4. Ροδόλφο, για 10 βαθμούς θα πρέπει τα παιδιά να μας πούν αυτή που θα μας περιγράψεις. Ποια είναι? Είπαμε ρε παιδί μου, εντάξει, είμαι σπορτίβο τύπος. Αλλά όχι όλο το καλοκαίρι να με τρέχεις για ελεύθερη κατάδυση. Ισίδωρα. Καριοφιλιά Καραμπέτη. Όλη την Αθήνα έχεις πάρει αγόρι μου, τι γίνεται με σένα, τι γίνεται με την περίπτωση σου, Ισίδωρα κανάλι. Στο κανάλι γιατί είναι... Να μείνουμε στο κανάλι για την Αστέρη. Ο Ροδόλφος στην τρίτη ερώτηση για 15 βαθμούς θέλουμε να μας πείτε για ποια μιλάει επίσης. Έσκασες. Κάνε τον μπουφάν. Όχι, εντάξει. Έλα γορίνα μου. Εντάξει, είπαμε ρε. Τι είπαμε. Είπαμε. Έλα. Σκονάκι. Το βλέπουμε. Και νόμιζα ότι ήταν ερωτευμένη μαζί μου πέρσι. Αλλά αυτή με δούλευε ψηλό γαζί. Εντάξει, ρωτήστε. Με δούλευε ψηλό γαζί. Ακούσω εκεί ένα top model να δούλευε με ένα ψηλό γαζί. Και φέτος πάλι μου κάνει τα στραβά μάτια. Αλλά εγώ δεν ξανακάνω κουντουράδες με την Έλενα. Λέγε Έλενα Κουντουρά. Έλενα Κουντουρά, η περίφημη. Πάρα πολύ ωραία. Bye. Γεια σου, γορίνα μου. Καλά, φοβερό μηχανάκι. Από το πεζοδρόμιο, Θέλουμε να μας πείτε για 5 βαθμούς. Όπα. Να σταματήσει και να κατέβεις. Για ποια μιλάει ο Ροδόλφος. Προσέξτε. Καλά, με το που με είδε, με ερωτεύτηκε. Μέχρι και τραγούδι έγραψε για μένα. Και με το που πάω να τη δω κάθε βράδυ στο κέντρο που εμφανίζεται, τραγουδάει για μένα. Να, πιο χαμηλά, πιο χαμηλά. Άντι Σαμίου. Άντι Σαμίου είναι πάρα πολύ σωστά. Θέλω να νιώσω είδες. Μικρός αλλά θαυματουργός, όλα τα κάνει. Όλα τα σφάζει, όλα τα μαχαιρώνει. Να φύγει, να μείνει, να κάνει. Όχι, να μείνει. Να μείνει βεβαίως. Συνεχίζει λοιπόν για 10 βαθμούς θέλουμε να μας πείτε για ποια μιλάει επίσης ο Ροδόλφος. Ρε τι πάθαμε, οι Γερμανοί ξανάρχονται. Με πιάνει ο πατέρας της και μου λέει. Ναταλία Γερμανού. Ναταλία Γερμανού, Θεόφιλε, πάρα πολύ σωστά. Δεν θα αφήνουμε παιδί μου. Είναι φοβερό αυτό το πράγμα. Φοβερή πέπτωση. Κούκλε σήμερα. Θεόφιλε, να μην φύγει. Το κλείνουμε λοιπόν τον Ροδόλφο. Θέλουμε για 15 βαθμούς να μας πείτε για ποια μιλάει. Δεν με είδες, δεν με είδες.
με στείλει αρχηγός να κατασκοπεύσω κάποιον. Δεν σε από ξέρω, το δεν κοινό. ξέρεις, υποφέρεις, υποφέρεις. Μπράβο, ακριβώς. Όλα τα δύσκολα σε μένα τα πάτη. Ποια? Περίμενε. Θα σκεφτεί. Όλα τα δύσκολα σε μένα τα πάτη. Ξέρεις πως με φωνάζει. Βανδύ. Όχι. Συνεχίζω. Ναι. Με φωνάζει Ηρακλή Πουαρό της Τσέπης. Γιατί λέει τρυπώνω παντού. Αγκάθα Κρίστη. Όχι. Μην σε πεις. Δεν έχει πρόβλημα. Τρυπώνω παντού και ρίχνω φως στο τούνελ. Όπα. Έλα Κωνσταντίνε. Πάτα το. Και. Πες το ρε. Έλα, ρε. Ποιος? Νικολούλη. Η Νικολούλη είναι. Έλα, Παναγιά μου. Έφυγε ο Ροδόλφος. Ο Κούκλος αποχωρεί. Φεύγει αυτή τη στιγμή με το τσιπάκι του 4-4 for wheel drive. Μάλιστα. Α, με όπλο. Φεύγει. Να σε μπρος δεν έχει αυτό το πράγμα. Γιατί το φύγω από πίσω. Κωνσταντίνη, κάνε τα μπαλάκια. Αυτό τι είναι? Μάλιστα. Λοιπόν, για 5 βαθμούς θέλουμε να μας πείτε για ποιον μιλάει, ποιον μας περιγράφει ο Ροδόλφος. Προσέξτε, ακούστε, όταν είστε σίγουροι πατάτε τον μπάζερ και απαντάτε. Κύριε Ροδόλφο. Με φώναξε να μου δώσει ρόλο. Μου λέει, θα είσαι ο πιο σκληρός αεροπαγίτης. Κόντρα σε κάθε παρανομία. Μου δίνει το σενάριό μου, μου δίνει και αυτό. Τι είναι αυτό, του λέω. Κρεμμύδια. Τι θα το κάνω. Στη Φάδο θα κάνουμε ρε Νίκο. Όχι, μου λέει, είναι για κλάματα. Ποιος είναι Ευγενή? Φόσκολος. Ο Νίκος Φόσκολος είναι, ναι. Συνεχίζουμε στο Ροδόλφο ή να φύγει ο Ροδόλφο? Συνεχίζουμε στο Ροδόλφο λοιπόν και πάμε για τη δεύτερη ερώτηση για 10 βαθμούς. Θέλουμε να μας πείτε για ποια μιλάει, ποια περιγράφει ο Ροδόλφος. Πετρό, είμαστε καλεσμένοι. Πού? Θα σου πω. Περίμενε, δύσκολο αυτό.